η κυβέρνηση με σοβαρότητα, συνέπεια και κυρίως υπευθυνότητα συνεχίζει να εφαρμόζει την κυβερνητική πολιτική και τις δεσμεύσεις της κυβέρνησης. Σε συνέχεια και στα πλαίσια αυτής της πολιτικής, σήμερα το Υπουργικό Συμβούλιο έχει εγκρίνει το Ταμείο Προϋπολογισμού του Εθνικού Ταμείου Αλληλεγγύης, έχει εγκρίνει τον προϋπολογισμό του, όπως έχει εγκριθεί από το ίδιο το Συμβούλιο και υποβληθεί στον Υπουργό Οικονομικό. Σήμερα έχει εγκριθεί και από το Υπουργικό Συμβούλιο και περιλαμβάνει ένα συνολικό ποσό 100.500.000. Σε συνέχεια της έγκρισης του προϋπολογισμού του Ταμείου, το Υπουργικό Συμβούλιο έχει εγκρίνει το σχέδιο αναπλήρωσης του Εθνικού Ταμείου Αλληλεγγύης για το έτος 2025, το οποίο επίσης σχέδιο εγκαταρτίστηκε από την Επιτροπή του Ταμείου και εγκρίθηκε από το Υπουργείο Οικονομικών και στη συνέχεια εντέθηκε ενώπιον του Υπουργικού Συμβουλίου, όπου έτυχε σήμερα της έγκρισής του. Δικαιούχοι του σχεδίου για το 2025 είναι φυσικά πρόσωπα μόνον, των οποίων οι καταθέσεις και τα αξιόγραφά τους είχαν απομειωθεί κατά το 2013 λόγω της εφαρμογής μέτρων εξυγίανσης στις δύο συστημικές τράπεζες, την Τράπεζα Κύπρου και τη Λαϊκή Τράπεζα. Σύμφωνα με τους όρους και τις προϋποθέσεις του προτινόμενου σχεδίου, το ποσό μερικής αναπλήρωσης προς δικαιούχα φυσικά πρόσωπα βάσει του σχεδίου για το έτος 25 υπολογίζεται ως ακολούθως. Μέγιστο ανασφάλιστον ποσό που λαμβάνεται υπόψη κατηγορία απομείωσης το 1 εκατομμύριο και μέγιστο αθροιστικό συνολικό ποσό σε όλες τις κατηγορίες απομείωσης αναδικαιούχο φυσικό πρόσωπο 100.000. Μέσα στα πλαίσια αυτά υπάρχει έναν ποσοστό αναπλήρωσης 10% για την καθαρή απώλεια απομείωσης καταθέσεως της Λαϊκής Τράπεζας, την απομείωση τραπεζικών αξιογράφων στη Λαϊκή Τράπεζα και στην Τράπεζα Κύπρου και ένα ποσοστό 3,61% για την απομείωση καταθέσεων στην Τράπεζα Κύπρου. Όσον αφορά την υλοποίηση της καταβολής του ποσού, μέσω μιας νέας ηλεκτρονικής υπηρεσίας που τηλεφορείται έλεγχος αποτελεσμάτων απομείωσης σχεδίου αναπλήρωσης, αναμένεται να τεθεί σε λειτουργία κατά τα μέσα Ιουνίου και μέχρι το τέλος Σεπτεμβρίου του 2025, όπου τα φυσικά πρόσωπα που υπέβαλαν ηλεκτρονική αίτηση θα ενημερωθούν για τα ποσά αναπλήρωσης τους ανακατηγορία και θα ζητείται η ανάρτηση από αυτά το IBAN τους, ούτως ώστε να διοχετευτούν τα ποσά που τους αναλογούν. Σας ευχαριστώ. Κύριε Υπουργέ, όσον αφορά το θέμα της πράσινης φορολογίας, υπήρχε οποιαδήποτε συζήτηση στο Υπουργικό, έχει φτάσει το νομοσχέδιο ενώπιον σας με τα αντισταθμιστικά μέτρα, πώς προχωρά? Έγινε συζήτηση στο Υπουργικό Συμβούλιο, όπως έχει γίνει και άλλες φορές, και ακόμα τη χάνει κάποιας πρόσθετης επεξεργασίας το συνολικό πακέτο και το Υπουργικό Συμβούλιο θα αποφασίσει σε επόμενη συνεδρία για το θέμα αυτό. Έχετε σκοπό να το πάρετε πριν κλείσει τις εργασίες της η Βουλή των νομοσχέδιων? Έχουμε πάρα πολλά θέματα που θέλουμε να προωθήσουμε πριν να κλείσει η Βουλή και ελπίζω να καταφέρουμε να πάρουμε τα περισσότερα τα οποία επιθυμούμε. Απλώς το θέμα της πράσινης φορολογίας είναι και αποδεσμεύσεις ενώπιον της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχει και μια πίεση από εκεί. Υπάρχει πίεση και όπως ξέρετε με πρωτοβουλίες της κυβέρνησης δικές μας έχουμε καταφέρει να πάρουμε 1,5 χρόνο καθυστέρηση και πολλές άλλες ελαφρύσεις σε αυτήν την πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής η οποία έχει γίνει δέσμευση από προηγούμενη κυβέρνηση και αντιμετωπίζουμε το θέμα μέσα σε αυτά τα πλαίσια.